Ευελίνα, κάνε και ένα μαουλάσι κεφάλι, αλλά στο γάντι να το... Α, μπράβο. Πάμε. 2. Πάμε, κορόιδεμα και τέτοιο. Πόσες κλωτσιές ξέρεις? Στο γάντι να το πετυχαίνεις. Σε κίνησε, Ευελίνα, για να είσαι σωστό. Γιάννης, Γιάννης. Ευελίνα, χρησιμοποιείς όσα πόδια ξέρεις. Και το άλλο, και το αριστερό. Μπράβο, έτσι. Πάνω, Πώς το έκανες το άλλο χθες το κούμιτε και πήρες 3 πόντους? Διπλό, πώς το έκανες? Πάμε, πάμε, πάμε. Δεν σταματάμε. Και γυριστή, ξέρεις, πώς τη λένε τη λένε τη γυριστή που κάνετε? Γρήγορα όμως, να το βρεις. Του τη ρίχνεις. έξτρα, γρήγορα. Έτσι, μπράβο, Ευελίνα. Τελευταία στιγμή την πρόλαβα. Τελευταία στιγμή δεν μου την κούμπωσε. Άντε, γεια σας. Γεια σου, Αποστολή. Μάζευε τα χεράκια γρήγορα. Τάι. Άλλο ένα γύρο θα